Να συγκεντρωθώ. Συγκεντρωθώ. Ακόμα καλύτερα. Είμαστε έτοιμοι. Μάλιστα, καπετάνιε. Σας ακούω. Μάλιστα, καπετάνιε. Ωραία, για το πρόμο όλο τον κόσμο της Νάσιας. Λοιπόν, μας τώρα, παιδί. Λοιπόν, παιδιά, θέλω μπρίο, θέλω κέφι. Αργά, δυνατά, δεν αποσπόμαστε από το κοινό. Ευχαριστιόμαστε. Πού θα κάψουμε, Πάψουμε. Κάψουμε, κύριε Στέφαν. Δεν θέλω, παιδιά. Το έκανα συνέχεια. Όλοι θα βγουν να μιλήσουμε. Λάσια, κάτσε εκεί, δεν σε βλέπουμε. Δεν σε βλέπουνε. Όχι, κάτσε εκεί. Κάτσε στον κύκλο. Την ξέρω αυτή. Εικόνη. Λοιπόν, παιδιά, δεν θέλω να σας πιάσω, μαμά! Δεν θέλω να σας πω άλλα πράγματα, τα έχουμε πει όλα, πιστεύω, τα έχουμε εξαντλήσει. Δεν χρειάζεται κάτι. Πάμε όλοι μαζί δυναμικά. Πάμε όλοι μαζί. Χεράκια να βλέπω.